Γεια σας. Ονομάζομαι Γιάννης Λιμπέρης. Δεν είμαι μηχανικός, αλλά έχω επέβρει μία πατέντα για ένα αντισυσμικό σύστημα. Πιστεύω ότι οι οικοδομές σήμερα κατασκευάζονται με τον λάθος τρόπο. Απλώς τις πατάνε πάνω στο έδαφος. Τι θέλω να πω. Αν έχουμε μία κολόνα ή ένα πακέτο τσιγάρα και το βιδώσουμε πάνω σε ένα τραπέζι και ένα άλλο απλώς θα ακουμπήσουμε, όταν κουνήσουμε το τραπέζι, αυτό που είναι ασύνδετο με το τραπέζι θα πέσει. Αυτό σημαίνει ότι η κολόνα, το πακέτο που είναι βιδωμένο με το τραπέζι ή με το έδαφος αντέχει πιο πολύ στις πλάγιες φορτίσεις του σεισμού. Ο σεισμός είναι μια πλάγια μετατόπιση, υπάρχει αδράνεια και δημιουργεί μια πλάγια αδύναμη στο κτίριο. Είναι λάθος που απλώς ακουμπάνε τις οικοδομές πάνω στο έδαφος. Θα ήταν πιο σωστό αν τις βιδώναμε με το έδαφος. Εγώ έκανα ένα σύστημα το οποίο άνοιξα κάποια γεώτρηση κάτω από τη βάση, έβαλα μια αγκύρωση μέσα, έκανα ισχυρή προένταση πρώτα στην αγκύρωση, πάπτωσα στα πλαϊνά της γεώτρησης και έβαλα τον τένοντα να περνάει ελεύθερος μέσα από μια σωλήνα και να πακτώνει την κολόνα, την οικοδομή πάνω στο δώμα. Να παίρνει μια αντίδραση την ώρα που υπάρχει ταλάντωση. Σε μια ταλάντωση η κάθε κολόνα της οικοδομής σηκώνει τη βάση της και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να σηκώνει και τη δοκό. Και μάλιστα με την ελαστικότητα που έχει αυτό εντείνεται περισσότερο. Την ώρα που σηκώνει τη δοκό έρχεται σε αντίθεση με τα στατικά φορτία. Οπότε αν έχουμε εδώ δύο κολόνες που ενώνονται με ένα δοκό, την ώρα που γίνεται η ταλάντωση σε αυτή τη φάση, εδώ έχουμε άνοδο της δοκού, έρχονται τα στατικά φορτία και από την άλλη κατέβασμα της δοκού. Αυτό δημιουργεί ροπές στους κόμβους και σπάει την κατασκευή. Θα σας δείξω ένα παράδειγμα εδώ. Αν η κόμβη είναι πολύ ισχυρή, σε μια ταλάντωση θα γίνει δασό. Δηλαδή, αυτές οι κολόνες θα σηκώνουν αυτές και ούτω εναλλάξει. Επειδή όμως η κατασκευή είναι πάρα πολύ ισχυρή, έχει πάρα πολλά φορτία, ένα κτίριο, εκατοντάδες τόνοι, την ώρα που πάει να γίνει αυτό, έρχονται τα στατικά φορτία και την καθυλώνουν κάτω. Οπότε αυτό που γίνεται είναι να γίνεται η παραμόρφωση εδώ στους κόμβους, από ό,τι βλέπετε. Αυτή η παραμόρφωση είναι που βρίσκει τον κόμβο, δηλαδή τη μικρή διατομή, υπάρχει μια στρέψη εδώ, από ό,τι βλέπετε, βρίσκει τη μικρή διατομή εδώ και εδώ της κολόνας και τη σπάει αυτή η στρέψη. Εγώ τι έκανα. Έπιασα μεγάλα φορτία έπιασα τα ντουβάρια μιας κατασκευής. Ας υποθέσουμε ότι αυτά ήταν τα ντουβάρια μιας κατασκευής, τα χωρίσματα, τα οποία τα πάπτωσα μπρος πίσω, τα βίδωσα μάλλον με το έδαφος, κάνοντας προένταση. Την ώρα που πάει να γίνει η ταλάντωση, βρίσκει μια αντίδραση εδώ στο δώμα και στο κάτω μέρος της βάσης. Οπότε όλο το κτίριο κουνιέται μαζί με το έδαφος. Δηλαδή, ο πρώτος, δεύτερος και τρίτος όροφος και όσους όροφους έχουμε κουνιόνται μαζί με το έδαφος χωρίς διαφορά φάσης, με την ίδια συχνότητα. Με αυτόν τον τρόπο δεν υπάρχει παραμόρφωση. Δηλαδή έχω κατορθώσει το έδαφος και ο τελευταίος όροφος να έχουν το ίδιο πλάτος ταλάντωσης. Είναι κάτι πολύ απλό. Είναι η λειτουργία της βίδας. Αυτή τη λειτουργία της βίδας δεν λένε να την κατανοήσουν οι μηχανικοί ως τώρα. Για μένα είναι λάθος το πώς χτίζουν
γιατί απλά κουμπάνε την οικοδομή πάνω στο έδαφος. Βασικά, αν κάνουμε αυτό το πράγμα, δηλαδή γεώτρηση, αν έχουμε πολύ μακρόστενα τυχεία, όπως είναι τα ντουβάρια αυτού του κτηρίου, και τα πακτώσουμε μπρος πίσω με το έδαφος, έχουμε μηδέν παραμόρφωση, έχουμε τεράστιες αντοχές στην οικοδομή ως προς το σεισμό. Αυτά ήθελα να πω. Εύχομαι να με βοηθήσει το κράτος να κάνω πειράματα. Πειράματα έχω κάνει μόνος μου. Θα τα δείτε στα παραπάνω βίντεο. Να περάσουν στους κανονισμούς και να βρεθούν οι διατομές. Αυτό είναι το μόνο που θέλω και από εκεί και πέρα δεν θα έχουμε κανένα πρόβλημα με το σεισμό. Δίνουν τεράστια κεφάλαια για να βρούμε πότε θα γίνει ένας σεισμός. Το πότε θα γίνει ένας σεισμός μπορεί, αν το βρούμε κάποτε, να μας σώσει, γιατί θα βγούμε από τα σπίτια μας, όταν ξέρουμε την ώρα, το μέγεθος και πού θα γίνει, την εστία που θα γίνει ο σεισμός. Τα σπίτια μας όμως δεν μπορούν να φύγουν. Θα έχουμε μεγάλη καταστροφή, οικονομική καταστροφή. Το καλύτερο θα ήταν ένα σπίτι να αντέχει το σεισμό και όταν γίνεται σεισμός εμείς να είμαστε μέσα στα σπίτια μας και να μην κινδυνεύουμε. Θεωρώ ότι ότι δεν είναι καλό, που δεν με βοηθάει το κράτος, να ολοκληρώσω αυτή μου τη σκέψη και θεωρώ ότι αυτά δεν είναι τυχαία. Αυτά είχα να σας πω. Έχω λύσει το πρόβλημα του σεισμού, μια για πάντα. Ευχαριστώ πολύ.